Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε, γιατί είμαι τόσο φθηνός. Vlog σήμερα, μου λείψαν πάρα πολύ τα vlog, χαλαρό vlog, σήμερα θα πάω στη δουλειά και είπα να σας πάρω μαζί μου. Αυτό, ελπίζω να μπορώ κάποιος να τραβήξει και να μην έχει πολλή δουλειά. Θα δούμε, θα το δούμε. Και εδώ πέρα είναι η Σοφία. Είναι συναδέλφισσα και συμφοιτήτρια. Τα πάντα. Δεν φαινόμαστε καθόλου, θα σε δείξω έτσι τώρα. Τι έχεις να πεις, πώς ήταν σήμερα η δουλειά? Σήμερα η δουλειά ήταν εξαιρετική. Oh my god. Εγκρίνω. Ναι. Αυτά. Και θα σας δείξω το μαγαζί τώρα. Μπαίνουμε μέσα και είναι έτσι. Εδώ μου αρέσει πάρα πολύ που είναι όλα τα ποτά εδώ πέρα και έχει και καθρέφτη. Και εδώ είναι το μπαρ που γίνεται όλη η μαγεία. Του καφέ, του ποτού, του κοκτέιλ και ό,τι άλλο ρε παιδί μου έχω. Του τσαγιού. Και ναι, τώρα μπήκαμε στο μπαρ και από μέσα είναι έτσι. Εδώ έχει πάρα πολλά cover από album του Nirvana, τέλος πάντων. Και έχει και αυτό εδώ πέρα που η είσοδο αυτή είναι γαμμάδι. Και ο Γιακούλας σήμερα θα σε δείξω το μπάνιο. Θα το έχω live! Εδώ κοίτα. Για από εδώ είναι ο Κάλλη, ο άλλος μου συνάδελφος, ο οποίος είναι barman και δουλέψουμε σήμερα μαζί. Barman είμαι, barman. Τους δίνω το μαγαζί τώρα. Και εδώ είναι το μπάνιο. Είναι κόκκινο, δεν ξέρω τι φαίνεται στην κάμερα. Και ναι, αυτό εδώ. Αυτό είναι παιδιά το μαγαζί. Α, το έξω βασικά δεν σας έδειξα. Και ναι. Για πάμε δείξω το έξω. Αυτό εδώ είναι το έξω. Έχει εδώ καρέκλες. Αυτό είναι το αγαπημένο μου σημείο, τα χαλίκια. Είναι πολύ aesthetic, έχει και εδώ πέρα τα τέτοια, τα φυτά. Εδώ μετά είναι ξέρω εγώ και οι λάμπες και ναι. Εδώ είχαμε και προβολή Μουντιάλ και κάνουμε μερικές ταινίες. Εδώ δουλεύουμε. Δεν δουλεύουμε. Όχι. Ο Κάλλης, παιδιά, ο Κάλλης, παιδιά, δεν ξέρω μας έχω πει, είναι ενερχόμενος ράπερ. Ανερχόμενος θα μείνει. Αλλά είναι από τους σοβαρούς, δεν θα μείνει, αλλά είναι από τους σοβαρούς ράπερ, δεν είναι τους wannabe. Τύπου έχει βγάλει δίσκους, έχει κάνει συναυλίες, έχει κάνει live. Μπορείτε να το βρείτε κάπου εδώ. Θα βάλω το Instagram του. Μια μέρα έρθει στο Άκα. Ενώ το έχω με την κάμερα vlog δεν το έχω πολύ. Εντάξει. Αλλά ευχαριστώ πολύ τον Αλέξανδρο. Σε βρήκα στο TikTok, σας έκανα και follow στους φυστές του τέτοιου. Α, ναι, έχουμε κανάλι και στο TikTok. Με τον barman στο φυσικό του περιβάλλον να δουλεύει και να φτιάχνει ελληνικό καφέ. Μια γιαγιά και περίμενα ότι θα κάνει να στήσει ελληνικό καφέ. Ναι. Το ζήτησε σε διπλή δόση μόνο. Εντάξει, αυτό είναι εύκολο, ναι. Μπορώ να το καταλάβω. Δεν μπορώ να καταλάβω τη σόδα με μισό λεμόνι, Θα σας πω μετά άμα είναι. Αυτό με το μισό λεμόνι που είπε πριν ο φίλος μας ο Κάλλης είναι μια πελάτησα η οποία δεν της αρέσει το στημένο που έχουμε, το οποίο εμείς το παίρνουμε έτοιμο, ξέρω εγώ, σε 1,5 λίτρο μπουκάλι και μετά το δίνουμε στις σόδες, επειδή μου βάζουμε όσο χρειάζεται. Δεν της αρέσει αυτό το στημένο, το έτοιμο. Και μου ζητάει μισό λεμόνι για να το στύψει αυτή τέλος πάντων, για να βάλει στη σόδα της. Και μια φορά που δεν είχαμε λεμόνι και μας είχαν τελειώσει και της πήγαμε επειδή μου στημένο, μου κοιτάει με ένα βλέμμα, λες και δεν ξέρω, της σκότωσα κάποιον, της έβεσα τον πατέρα, δεν ξέρω, και απλά το παίρνει και το πετάει κάτω. Και απλά συνεχίζει τη ζωή της, ξέρω. Το έκανε αυτό. Ναι. Δεν το θυμάμαι αυτό που δεν μου το έχεις πει. Το έχουμε πει αυτό. Α, δεν το θυμάμαι, το ξέρω. Θα Απίστευτο. σου το πω. Επιβεβαιώνομαι. Ναι. Και αυτό, δηλαδή το ύφος ήταν το θέμα. Ήτανε λες και... Για τα αγαπημένα μας πράγματα στην εστίαση. Του Κάλλη είναι όταν του ζητάνε έξτρα πατατάκια. Ναι, με μαλάκες, μην τίποτε ποτέ. Τι έλεος. Ο Κάλλη φροντίζει για την υγεία σου. Ρε παιδί μου, τι θα φας. Ναι, φροντίζει την υγεία μου, καπνίζω. Την υγεία Τον άλλον. Εσείς, όταν πηγαίνεις σε ένα μαγαζί και παίρνεις μπύρα, ας πούμε, και σου φέρνει πατατάκια. Μη ζητάς 3 και 4 και 5 φορές ενώ δεν έχεις παραγγείλει έξτρα μπύρα, ρε παιδί μου. Τζάπα κόπο. Τον βάζεις τζάπα κόπο τον άλλον. Δεν το σκέφτεσαι. Σιγά μην το σκεφτείς. Πάνε πάρε από το περίπτωμα. Αυτό. Κάλλη 2026. Είναι αντιεπιχειρηματικό. Εμένα τα αγαπημένα. Πάει φιστίκια. Αυτό. Είναι ποιο είναι. Εμένα τα αγαπημένα μου είναι όταν πάω σε ένα τραπέζι και μου λένε, ξέρω εγώ, μια
φέρει εγώ δεύτερη μπύρα και αυτά. Πάω, τη φέρνω και μόλις την αφήνω, κάποιος άλλος θυμάται κάτι άλλο το τραπέζι και λέει α, φέρ μου κι αυτό. Ενώ έχω κάνει ήδη τη διαδρομή. Αυτό είναι. Μπορώ να κάνω το τραπέζι έτσι. Μετά από ένα δυνατό ντου, είμαστε εδώ, βράδιες έξω. Κάπως. Αλλά ναι. Είμαστε εδώ πέρα. Έγινε ένα ντου από παντού. Αλλά για λίγο, εντάξει. Οπότε ναι. Τι έχεις να πεις? Έχω να πω ότι έγινε πάλι ένα πιο μικρό του, αλλά κλάιμα εδώ. Δεν σε τράβαγα καμό. Τράβαγα το πάτωμα. Γιατί προσπαθούσα να έρθω. Ναι, έγινε ένα μικρότερο του, αλλά βγήκε. Πεις μαγκές. Τώρα εντάξει, τους έχω εξυπηρετήσει όλους και ναι. Πήρα αυτό εδώ. Δεν ξέρω τι βλέπετε. Είναι από την W7, το Aqua Angel. Η παιδιά είναι τέλειος. Το body mist να σου πω γιατί βάζω συνέχεια, γιατί φεύγει. Δεν είναι άρωμα. Α, είναι τέτοιο. Είναι body mist. Αυτό κανονικά με τον μπάνιο το βάζεις. Όχι, αυτό είναι αυτό που είναι κρέμα σώματος. Ήρθα πάλι μπήκα μέσα. Τώρα είμαι στο μπαρ, κρύβομαι, είμαι μόνος μου. Και εντάξει, σήμερα κάτι έχει. Δηλαδή έχει δουλίτσο. Είναι 11. Ναι. Αυτά. Ναι, εσείς με παιδιά, πώς είστε? Πώς πάει η ζωή? Μία παρά και η κατάσταση είναι ότι έγινα πελάτης γιατί κάθομαι στο τραπέζι. Όχι, δεν έγινα παιδιά, δουλεύω ακόμα. Αλλά κάθομαι εδώ πέρα με τη συναδέλφισά μου, τη Στέλλα και τη φίλη της, τη Μαρία. Global Albania. We love. Καλησπέρα, Ράμπε. Καλησπέρα. Το ρηχό μου. Γεια. Η πρωτεΐνη είναι εδώ και ο υδατάνθρακας είναι εδώ. Απλά, γλυκά. Τέλειο, top. Είμαστε μια χαλαρή μέρα του Αυγούστου στο Κίκι. Καλό μήνα. Καλό μήνα, καλή Παναγία. Περνάει το καλοκαίρι Άστο. και... Μαλάκα έχει περάσει βασικά. Ναι, ειλικρινά τώρα δεν έχω... Ειλικρινά τι να πω. Saint Hell. Είναι υπέροχο να κάνει. Του βγάζει βιντεάκια. Ευχαριστώ. Ρε, το έχω ψιλοπαρατήσει. Το βράδυ είναι έτσι. Δεν ξέρω τι φαίνεται. Αγίγη! Γυρίζουμε τον Ιέρο. Πώς γυρνά? Ω, Μιτζή γυρνάει κιόλας. Εγώ κάνω YouTube, δεν ξέρω αν το έχετε δει. Αχ, Καμία συνδρομή. τι... Α, δεν γυρνάει άμα το γυρίσεις. Τι είναι να γυρίσεις? Selfie. Ναι. Ναι, άμα κάνω αυτό. Α, Τι κάμερα. Όλα καλά. Όλοι το πεθαίνουν αυτό, να ξέρεις. Και γυρνάς στην οθόνη. Έβαψα το μαλλί μου και Στο χάζεψα. πανεπιστήμιο ρε μαλάκα. Καλή. Καλησπέρα. Έχεις κάνει full zoom. Είναι από εδώ. Τώρα κάνω... Από εκεί, εντάξει. Η ώρα είναι 1:48 ψέματα λέτε και οι δύο. Αγίγη. Χορηγός του καταστήματος. Όχι. Ο καταστήματος είναι εκείνος. Πού είναι? Εκεί. Όπως είπαμε και πριν, η ώρα είναι 2 παρά. Είδαμε. Και ναι, τώρα κάπως έχει ησυχάσει. Τότε απλά καθόμαστε. Στο τραπέζι του προσωπικού τώρα, μεταφερθήκαμε. Γεια σας. Μόλις γύρισα σπίτι. Είναι 3:30. Και ναι. Σήμερα ήταν... Εντάξει, σήμερα έχει δουλίτσα. Οπότε ήταν λίγο κουραστικά. Αλλά αυτά. Πείτε μου αν σας άρεσε το vlog και άμα θέλετε να κάνω και άλλα τέτοια vlogάκια. Και ναι. Αυτό θα το βίντεο τελειώσει από εδώ. Θα δούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Bye!